Yo, yo, 2004, Professional Singers, Adamadas. Look at all the bullshit that fuck hip hop. You can check my credentials alone. Professional. Yo, το mic τραγιλάει σαν βράχος από την κορυφή. Κατευθύνεται απευθείας στην παλάμη του MC. Ότι έχει γράψει ετοιμάζει στο κοινό να τα πει. Στοιχεία απλή για την αρχή για να μπουν μες στο αυτί. Έχει τρελό τρόπο η rap που μπορείς να εκφραστείς. Αν έχεις άσχημα και τραγικά και θες να τα πεις, μαζί μου έλα σε ένα live σκηνή να ανοιχτείς. Μετά από λίγο θα νιώθεις 10 κιλά πιο ελαφρύς. Αν έχεις χάσει όραση μέσα στο rap σου θα δεις. Κασπίτσα μες στα άχυρα μαζί με εμάς θα την βρεις. Ισχυρός γίνεσαι σαν δύναμη της που θα κραγεί. Νικάς τη φύση που χτυπάει τα πέραντά της γης. Στοιχοί μιλάνε για μίσος για φύς. Εύκολα θα τους ακούσεις και εύκολα θα τους πεις. Αμαρτωλή, made in Greece. Εξαφρώνουμε το πνεύμα της rap μουσικής. Κοιτά μη βυθιστείς, γράψε ό,τι έχεις να πεις. Δώσε σημεία ζωή, σιωπή μη την ανεχτείς. Γράψε κομμάτι που να λέει πως αγαπάς και να αναγαμηθείς και θα με θυμηθείς. Πρώτοι που λυθούν το hi-fi τα CDs. Ας πάρουμε τα πράγματα ξανά από την αρχή. Να ψάχνεις μουσική παραγωγή υπάρχουν πολλοί. Ξέρω πολλούς πιστούς στη rap μέσα στην πόλη αυτή που έχουν πάρει τις νότες και τις αλλάξαν μορφή. You can check my credentials alone. You can check my credentials Παρέστη alone. λίγο χαρτιά δαμάντινο και γράψε ένα πείμα. Κάντο έτσι ώστε να ακουστείς σαν να πέσε βλήμα. Γράψε ότι νιώθεις ότι έχεις μέσα σου ρήμα με ρήμα. Δώσε βάση ό,τι λες για καλή ερμηνεία. Πιστέψε αυτά που γράφεις για να είσαι καλός και σεβαστός. Απ' τον κόσμο το κοινό κανένα να νιώσει πως είσαι μοναδικός. Ειρηνικός, καταστροφικός, τρελός και λογικός. Γρήγορος σαν να γυρνάει τροχός. Τη στίχη, βάση μες στο ράπ για το κοινό είναι η στίχη. Από ό,τι ξέρω rappers στη τεχνική είναι λίγοι. Το θέμα αυτό επίγει, ούτα μες στην πίγη. Μουσικής και δώσε λίγη έκφραση. Κάνε τη μουσική να έχει μια μεγάλη έκταση. Να ακούν αυτήν τη μουσική και να νιώθουν την έγερση. Και κάποτε έρθει κόπανος και σου κάνει επέλαση. Σίγουρα θα είναι κριτικός και θα μην νιώσεις έξαψη. Υπάρχουν πολλοί που μισούν αυτήν τη μουσική λόγω επειδή οι πιο πολλοί είναι 15χρονοι. Κι άκου γιατί οι καλλιτέχνες λέει πως είναι άποροι. Το θέτ' αλλιώς είναι άψογοι και άπειροι. Άκου τον MC πάντα έχει κάτι να σου πει. Τα λόγια που φέρνει μοιάζουν σαν έκταση για τη ζωή. Ο τρόπος που έχει ρυθμίζει όλη την κατάσταση. Κοίτα πάνω στη σκηνή δεν είναι παράσταση. Είναι η εξάποση, ξάκουστη, νότα με φωνή. Άκου την, πρόσεξε την τι θα πει. Ας ήρθε επιθετική, απαιτητική. Λόγια από καρδιά και ψυχή. Του ποιητή, πάντοτε θετική, ελκυστική. Η ρήμα αυτή, σαν επικίνδυνη στροφή. Κάθεται επιδεικνύει, περιμένει τη στιγμή. Στο μυαλό μέσα να μπει, να σου δείξει πως είναι εύκολη σοφή και πιο τρελή τη φυσική. You can check my credentials alone. You can check my credentials alone. You can check my credentials alone. Professional. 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 You can check my credentials alone. Professional. Master, you can check my credentials alone.